της άρχουσας τάξης και ξεκινάει Ευρωπαϊκή Ένωση, κυβέρνηση, περιφέρειες, δήμοι. Αποτελούν τους κρίκους μιας αλυσίδας που δένει το λαό. Οι υποψήφοι είτε εμφανίζονται όσοι εκλεκτοί των κομμάτων τους, είτε ως ακομμάτιστοι, ανεξάρτητοι, απολύτικοι ή αποκλειστικά αυτοδιοικητικοί, είναι ένθερμοι περιπατητές του ευρωμονόδρομου και υπερασπιστές των αξιών της αντιλαϊκής αυτής διακρατικής συμμαχίας. Όσο και να προσπαθούν να αποτινάξουν από πάνω τους την ταξική κομματική τους φορεσιά, αυτό που επιτυχάνουν είναι να προσβάλλουν την νοημοσύνη, τη μνήμη και τη συνείδηση του λαού. Γιατί όταν συνεχίζεις να λες το πιστεύω στον ίδιο Θεό, όταν συνεχίζεις τις ίδιες προσευχές στον ίδιο ναό, αλλά αλλάζεις τα ασίδη, δεν σημαίνει ότι αλλαξοπίστησες. Με απεγνωσμένες προσπάθειες, δήμοι και περιφέρειες προσπαθούν να πείσουν, να εξαπατήσουν